Φαντάσαι κιόλας. Αχ. Ψυχή. Ευχαριστιέται. Αχ. Αχ, μπράβο αγόρι μου. Τι κάνεις εκεί αγόρι μου? Αχ. Πες και μαμά. Να. Λες και μαμά. Μπράβο μπέμπι μου. Πες και Μαρία. Μάμι είπες, μάμι. Μαρία πες. Μαρία. Ωραίο είναι. Παγωτό. Μαμά. Πες και Μαρία. Μαρία. Τον αφήνω εκεί μέσα στο τέτοιο να παίξει και άμα βαρεθεί, σηκώνει το όρθιος, καβαλάει. Μαμά! Με γλυφτράκι. Με γλυφτράκι. Πάει τέρμα, τελείωσε. Πάει και τελείωσε. Γλυφτράκι. Γλυφτράκι. Αχ. Ευχαριστήθηκε.